Από τη μία, χιλιάδες μηνύματα. Πόσο δίκιο έχεις, τι απαράδεκτα πράγματα είναι αυτά με τα ομόφυλα, με τα ομοφυλόφυλα. Πρώτο στο Netflix έχετε κάνει το serial του τύπου που όλοι ξέραμε πως έγινε και ηθοποιός και σεναριογράφος κτλ. Που σε κάθε σκηνή μέσα το μόνο πράγμα που κάνει είναι να προωθεί τη woke agenda. Όταν λοιπόν καθόσαστε και βλέπετε τέτοια πράγματα και τα ανεβάζετε στο νούμερο 1 του ελληνικού Netflix, τι? Μέχρι και σε στιγμιότυπο που δείχνει δελτίο ειδήσεων, η μόνη φράση που ακούγεται είναι για τα ομόφυλα ζευγάρια και τις παρένθετες μητέρες, για να καταγράφεται στο μυαλό μας. Μήπως είμαστε άξιοι αυτών που μας συμβαίνουν? Και τον μοναδικό σε όλο το σύριαλ που βγάζουν κακό, σατράπη, δολοφόνο κτλ. Είναι αυτός που διαφωνεί και δεν θέλει το παιδί του να πάει να γίνει πισωγλέντης. Και επειδή πολλοί θα πείτε, άρα για να τα λες αυτά, μάλλον το είδες και εσύ. Κάθισα και είδα 1-2 επεισόδια, μου έπιασε μετός και προφανώς δεν πρόκειται να δω άλλο.